Εδώ πέρα βλέπετε το The Pink Puppet Show. Πώς γυρίζεται, ρε παιδί μου, έτσι. Αρχίζουμε εδώ πέρα. Να, εδώ ο κάμεραμαν, ο Γιώργος και εγώ εδώ Τώρα πέρα. αυτή τη στιγμή γυρίζουμε το Ivy Girls που ελπίζουμε σε λίγο να είναι αρκετά γνωστό. Θα δούμε. Θα δούμε, Θα δεν ξέρουμε. δείξει. Λοιπόν, πάμε. Ξεκινάμε. Βάλε το τραγούδι. Αρχίζουμε, πάμε. Πάμε, μαέστρο! Έλα, εντάξει. Πάμε ξανά. Πάμε ξανά. Πάμε, έλα. Κότα. Λοιπόν, 3. Περίμενε, εδώ πέρα λεξίματα έχουμε να πούμε. Τι γίνεται εδώ πέρα. Βλέπετε, έχουμε μικρές επιπλοκές, αλλά εντάξει, είναι κάποια Το πρόβλημα. μικρές μου άρεσε, λίγο παιδιά το βγάζουμε από εδώ. Βλέπετε, δουλεύουμε σε πολύ δύσκολες συνθήκες. Περιμένετε λίγο, πάμε. Το βλέπω. Τι έγινε. Τι είναι αυτό. Γράφει όλα. Εστερίε. Δουλεύουμε με τα 4 πόδια. Ναι, εννοείται βέβαια. Πάμε. 3, 2, Κάτσε ρε. 1. Μπαίνουμε, πάμε. Σκόταψε καλέ. Έλα ρε. Να κάνουμε και την πλάκα μας ρε. Καλά, άντε, πια μετά.